ορθείς φυσικές τροφές για να σταματήσετε να ξυπνάτε για να ουρείτε τη νύχτα. Πας να κοιμηθείς ήσυχος, αλλά στις 2 το μεσημέρι σε ξυπνάει η κίστη σου. Πηγαίνεις στο μπάνιο, γυρνάς στο κρεβάτι, καταφέρνεις να ξανακοιμηθείς και γύρω στις 4 το πρωί πάλι. Και μερικές φορές υπάρχει και τρίτη φορά πριν χτυπήσει το ξυπνητήρι. Ο ύπνος σας γίνεται τρενάκι των ταξιδιών στο μπάνιο. Αυτό το πρόβλημα έχει όνομα, νικτουρία, και επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους, ειδικά μετά την ηλικία των 50 ετών. Θα μπορούσε να είναι ένας διευρυμένος προστάτης, μία υπερβραστήρια κίστη ή απλώς μύες που δεν λειτουργούν όπως παλιά. Υπάρχουν όμως 3 συγκεκριμένες τροφές που μπορούν να μειώσουν δραστικά αυτές τις νυχτερινές εκδρομές στο μπάνιο. Δεν είναι να πίνετε λιγότερο νερό ή να παίρνετε φάρμακα, πρόκειται για τη διατροφή του σώματός σας με τροφές που ενισχύουν τους μυς της ουροδόχου κίστης, μειώνουν τη φλεγμονή και βοηθούν τον προστάτη σας να λειτουργεί καλύτερα. Αυτά τα τρόφιμα είναι τρόφιμα που μπορείτε να βρείτε σε οποιοδήποτε σούπερ μάρκετ. Πριν ξεκινήσουμε, εγγραφείτε στο κανάλι. Πείτε μου στα σχόλια πόσο χρονών είστε και από πού παρακολουθείτε. Θα ήθελα πολύ να ακούσω νέα σας. Τώρα ας βάλουμε ένα τέλος σε αυτές τις διακοπτόμενες νύχτες. Σπόρι κολοκύθας. Προστατευτικό του προστάτη. Η πρώτη τροφή που μπορεί να μεταμορφώσει τις νύχτες σας είναι η σπόρι κολοκύθας, ειδικά για τους άντρες. Αυτή η σπόρη είναι μια φυσική θεραπεία για τα προβλήματα του προστάτη, που είναι μια από τις κύριες αιτίες του ξυπνήματος για ούρηση κατά τη διάρκεια της νύχτας. Η σπόρη κολοκύθας είναι πλούσιοι σε ψευδάργυρο, ένα μεταλλικό στοιχείο απαραίτητο για τη διατήρηση ενός υγιούς προστάτη. Όταν έχετε ανεπάρκεια ψευδαργύρου, ο προστάτης σας μπορεί να διονγκωθεί και να πιέσει την ουρήθρα σας, προκαλώντας την αίσθηση της γεμάτης ουροδόχου κίστης, ακόμα και όταν δεν είναι. Είναι σαν κάποιος να σφίγγει ένα λάστιχο κήπου. Ο ψευδάργυρος βοηθά επίσης στη μείωση της φλεγμονής του προστάτη, μια άλλη κοινή αιτία νικτουρίας. Ένας φλεγμονώδης προστάτης συμπιέζει την ουροδόχο κίστη και σας κάνει να νιώθετε την επιθυμία να ουρείτε πιο συχνά, ειδικά όταν είστε ξαπλωμένοι και η βαρύτητα αλλάζει. Εκτός από ψευδάργυρο, οι σπόροι περιέχουν μαγνήσιο, το οποίο χαλαρώνει τους λίους μύες της ουροδόχου κίστης και της ουρήθρας. Όταν αυτοί οι μύες είναι τεντωμένοι, νιώθετε μία αίσθηση επίγουσας ανάγκης, ακόμα και με λίγα ούρα στην ουροδόχο κίστη σας. Το μαγνήσιο δρά ως φυσικό μυοχαλαρωτικό. Οι σπόροι περιέχουν επίσης ωμέγα-3 και ωμέγα-6 σε επαρκείς αναλογίες, που μειώνουν τη γενική φλεγμονή στο ουροποιητικό σύστημα. Η χρόνια φλεγμονή μπορεί να προκαλέσει την υπερευαισθησία της κίστης, ερμηνεύοντας μικρές ποσότητες ούρων πως γεμάτη κίστη. Οι φυτοστερόλες που υπάρχουν στους σπόρους κολοκύθας έχουν συγκεκριμένη ευεργετική επίδραση στον προστάτη. Βοηθούν στη ρύθμιση των ορμονών που ελέγχουν την ανάπτυξη του προστάτη, εμποδίζοντας την υπερβολική ανάπτυξη και συμπίεση της ουροδόχου κίστης. Είναι ενδιαφέρον ότι οι σπόροι βελτιώνουν επίσης τον μυϊκό τόνο του πιελικού εδάφους. Οι αδύναμοι πιελικοί μύες δεν μπορούν να υποστηρίξουν επαρκώς την ουροδόχο κίστη, προκαλώντας διαρροή και συνεχή αίσθηση επίγουσας ανάγκης. Για να αποκομίσετε τα ωφέλη, πρέπει να τρώτε περίπου 30 γραμμάρια σπόρων κολοκύθας την ημέρα, που είναι περίπου 2 κουταλιές της σούπας. Μπορείτε να τα φάτε σκέτα, φρυγανισμένα ή ανακατεμένα σε σαλάτες, γιαούρτι ή σμούθις. Ο καλύτερος τρόπος είναι να αγοράσετε ομούς σπόρους και να τους καβουρδίσετε ελαφρά στο σπίτι, καθώς διατηρούν περισσότερα θρεπτικά συστατικά από τις εκδόσεις που αγοράζονται στο κατάστημα. Καρικεύστε μόνο με αλάτι ή βότανα για να αποφύγετε την προσθήκη περιττών συντηρητικών. Τα αποτελέσματα δεν είναι άμεσα όπως ένα φάρμακο, αλλά πολλοί άνδρες αναφέρουν σημαντικές βελτιώσεις στις νυχτερινές επισκέψεις στο μπάνιο μετά από 3-4 εβδομάδες τακτικής χρήσης. Είναι μια επένδυση στην ποιότητα του ύπνου σας. Κράνμπερι, ο προστάτης της ουροδόχου κίστης. Η δεύτερη ισχυρή τροφή είναι τα κράνμπερι, είτε φρέσκα, είτε αποξηραμένα, είτε σε φυσικό χυμό χωρίς ζάχαρη. Αυτό το μούρο τάρτας είναι γνωστό για την πρόληψη των λοιμώξεων του ουροποιητικού συστήματος, αλλά έχει επίσης συγκεκριμένα αποτελέσματα που μειώνουν την νυχτερινή ούρηση.
Τα κράνμπερι περιέχουν προανθοκιανιδίνες, ενώσεις που εμποδίζουν τα βακτήρια να κολλήσουν στα τυχώματα της ουροδόχου κίστης και της ουρήθρας. Όταν τα βακτήρια ερεφίζουν το ουροποιητικό σύστημα, ακόμη και σε μικρές ποσότητες που δεν προκαλούν μόλυνση, η κίστη γίνεται υπερευαίσθητη και νιώθετε την επιθυμία να ουρήσετε πιο συχνά. Αυτές οι ίδιες προανθοκιανιδίνες μειώνουν επίσης τη φλεγμονή στην επένδυση της ουροδόχου κίστης. Μια φλεγμονώδης κίστη στέλνει λανθασμένα σήματα στον εγκέφαλο, με αποτέλεσμα να ξυπνάτε νομίζοντας ότι πρέπει να ουρήσετε επειγόντως, ενώ στην πραγματικότητα είναι απλός ερεθισμός. Τα cranberries ενισχύουν επίσης τα τυχώματα των αιμοφόρων αγγείων στο ουροποιητικό σύστημα, βελτιώνοντας την τοπική κυκλοφορία. Καλύτερη κυκλοφορία σημαίνει υγιέστερους ιστούς, μύες που λειτουργούν καλύτερα και λιγότερο γενικό ερεθισμό. Ειδικά για τις γυναίκες, τα cranberries βοηθούν στη διατήρηση του σωστού κολπικού pH, το οποίο προστατεύει έμεσα την ουρήθρα από ερεθισμούς που μπορεί να προκαλέσουν επίγοντα ούρα. Είναι μια φυσική προστασία ενάντια στις ανισορροπίες που επηρεάζουν τον ύπνο. Η βιταμίνη C στα cranberries είναι επίσης σημαντική, οξύνει ελαφρώς τα ούρα, δημιουργώντας ένα λιγότερο ευνοϊκό περιβάλλον για τα βακτήρια και ενισχύει τους ιστούς του ουροποιητικού συστήματος. Ισχυρότεροι ιστοί σημαίνουν καλύτερο έλεγχο της ουροδόχου κίστης. Τα cranberries έχουν αντιοξειδωτικές ιδιότητες που προστατεύουν τα νεύρα που είναι υπεύθυνα για τον έλεγχο της ουροδόχου κίστης. Καθώς μεγαλώνουμε, αυτά τα νεύρα μπορεί να καταστραφούν, προκαλώντας μπερδεμένα σήματα σχετικά με το πότε πρέπει πραγματικά να ουρήσουμε. Πείτε μας στα σχόλια, πόσες φορές το βράδυ ξυπνάτε για να πάτε τουαλέτα, έχετε δοκιμάσει cranberry. Ποια ώρα της νύχτας είναι χειρότερο το πρόβλημα? Για να χρησιμοποιήσετε τα cranberry για νικτουρία, καταναλώστε ιδανικά περίπου 100 με 200 ml καθαρού χυμού την ημέρα ή ένα φλιτζάνι φρέσκα cranberry ή 2 κουταλιές της σούπας από ξηραμένα cranberry χωρίς ζάχαρη. Το σημαντικό είναι να επιλέξετε τη φυσική εκδοχή, όχι σόδα υπεξεργασμένους χυμούς γεμάτου ζάχαρη. Η καλύτερη ώρα για να το καταναλώσετε είναι αργά το απόγευμα ή νωρίς το βράδυ, περίπου 3-4 ώρες πριν τον ύπνο. Αυτό δίνει στα ενεργά συστατικά χρόνο να εργαστούν στη ουροδόχο κίστη, αλλά δεν προσθέτει πολύ υγρό κοντά στην ώρα του ύπνου. Αν δεν σας αρέσει η γεύση της τάρτας, μπορείτε να αναμίξετε τα cranberries με άλλα φρούτα σε smoothies ή να χρησιμοποιήσετε αποξηραμένα cranberries ως επικάλυψη σε σαλάτες και γιαούρτι. Το σημαντικό είναι να διατηρείτε η τακτική κατανάλωση. Μπανάνα. Ο ρυθμιστής των μειών. Η τρίτη τροφή που μπορεί να βελτιώσει τις νύχτες σας είναι οι μπανάνες, ειδικά οι ώριμες. Αυτό το κοινό φρούτο περιέχει συγκεκριμένα θρεπτικά συστατικά που βοηθούν τους μυς της ουροδόχου κίστης σας να λειτουργούν πιο συντονισμένα και αποτελεσματικά. Οι μπανάνες είναι πλούσιες σε κάλιο, ένα μέταλλο απαραίτητο για την καλή λειτουργία όλων των μειών, συμπεριλαμβανομένου του εξωστήρα, του κύριο μειός της ουροδόχου κίστης. Όταν έχετε έλλειψη καλίου, αυτός ο μυς μπορεί να συστέλλεται ασυντόνιστα, με αποτέλεσμα να νιώθετε επίγουσα ανάγκη ακόμα και όταν ουρείτε πολύ λίγο. Το μαγνήσιο στις μπανάνες συνεργάζεται με το κάλιο για να χαλαρώσει τους μύες όταν πρέπει να είναι χαλαροί και να τους συστέλει σωστά όταν πρέπει να αδειάσουν την ουροδόχο κίστη. Είναι σαν να κουρδίζεις ένα μουσικό όργανο. Όλα λειτουργούν αρμονικά. Οι μπανάνες περιέχουν επίσης βιταμίνη Β6, η οποία είναι σημαντική για τη λειτουργία των νεύρων που ελέγχουν την ουροδόχο κίστη. Αυτά τα νεύρα πρέπει να στέλνουν ακριβή σήματα σχετικά με το πότε η ουροδόχος κίστη είναι πραγματικά γεμάτη σε σχέση με όταν είναι απλός ερεθισμός ή μυϊκός σπασμός. Η τριπτοφάνη στις μπανάνες βοηθά στην παραγωγή σερωτονίνης, η οποία εκτός από τη βελτίωση της διάθεσης, ρυθμίζει και ορισμένες πτυχές του ελέγχου της ουροδόχου κίστης. Τα επαρκή επίπεδα σερωτονίνης μπορούν να μειώσουν την υπερευαισθησία της ουροδόχου κίστης. Οι ίνες μπανάνας τροφοδοτούν τα καλά βακτήρια του εντέρου και ένα υγιές έντερο επηρεάζει έμεσα την υγεία του ουροποιητικού συστήματος. Όταν το έντερο λειτουργεί καλά, παράγει λιγότερες τοξίνες που μπορεί να ερεθίσουν την ουροδόχο κίστη.
Οι μπανάνες έχουν επίσης αλκαλική δράση στο σώμα, η οποία μπορεί να βοηθήσει στην εξουδετερώση της υπερβολικής οξύτητας στα ούρα. Τα πολύ όξινα ούρα μπορεί να ερεθίσουν την ουροδόχο κίστη και να προκαλέσουν αισθήματα επίγουσας ανάγκης, ειδικά τη νύχτα όταν ξαπλώνετε. Για να ωφελήσετε τον έλεγχο της ουροδόχου κίστης, τρώτε μία μέτρια μπανάνα την ημέρα, κατά προτίμηση ως απογευματινό σνακ. Οι ώριμες μπανάνες έχουν περισσότερα διαθέσιμα σάκχαρα, αλλά έχουν επίσης περισσότερο βιοδιαθέσιμο κάλιο και μαγνήσιο. Εάν έχετε διαβήτη, μπορείτε να φάτε μισή μπανάνα τη φορά ή να επιλέξετε λιγότερο ώριμες μπανάνες που έχουν χαμηλότερο γλυκαιμικό δείκτη. Το σημαντικό είναι να διατηρείτε την τακτική κατανάλωση για να εξασφαλίσετε επαρκή επίπεδα καλίου και μαγνησίου. Μπορείτε να φάτε μπανάνες σκέτες, να φτιάξετε ένα σμούδι με γάλα, να τις χρησιμοποιήσετε σε τηγανίτες ολικής αλέσεως ή ακόμα και να τις ψήσετε με κανέλα για ένα υγιεινό επιδόρπιο. Το σημαντικό είναι να τα εντάξεις στην καθημερινότητά σου. Για καλύτερα αποτελέσματα, χρησιμοποιήστε αυτές τις 3 τροφές στρατηγικά όλη την ημέρα, όχι όλες ταυτόχρονα. Κάθε ένα δρά με διαφορετικούς μηχανισμούς και η κατανομή της πρόσληψής σας διατηρεί σταθερά επίπεδα ευεργετικών θρεπτικών συστατικών. Φάτε σπόρους κολοκύθας για πρωινό ή ως σνακ το μεσημέρι. Μπορείτε να τα αναμίξετε σε γιαούρτι, γκρανόλα ή να τα φάτε σκέτα. Αυτό εξασφαλίζει ψευδάργυρο και μαγνήσιο όλη την ημέρα για τη μείωση της φλεγμονής του προστάτη. Για το απογευματινό σας σνακ, φάτε μια μπανάνα. Αυτή είναι η ιδανική στιγμή γιατί παρέχει κάλιο και μαγνήσιο όταν το χρειάζεστε περισσότερο, για να προετοιμάσετε τους μύες της ουροδόχου κίστης σας για βέλτιστη λειτουργία όλη τη νύχτα. Αργά το απόγευμα ή νωρίς το βράδυ, πιείτε χυμό κρανμπέρι ή φάτε αποξηραμένα κραμπέρις. Αυτό καθαρίζει το ουροποιητικό σύστημα και μειώνει τον ερεθισμό, αλλά εξακολουθεί να δίνει χρόνο για την αποβολή του επιπλέον υγρού πριν τον ύπνο. Αποφύγετε την κατανάλωση μεγάλων ποσοτήτων υγρών 2 με 3 ώρες πριν τον ύπνο, ακόμα και αν πρόκειται μόνο για χυμό κραμπέρι. Ο στόχος είναι να θρέψετε την ουροδόχο κίστη σας και όχι να τη γεμίσετε πριν τον ύπνο. Είναι επίσης σημαντικό να διατηρηθεί η κανονικότητα του εντέρου, καθώς η δυσκολιότητα μπορεί να ασκήσει πίεση στην ουροδόχο κίστη και να προκαλέσει επίγουσα ανάγκη. Οι φυτικές ίνες στις μπανάνες βοηθούν σε αυτό, αλλά φροντίστε να πίνετε άφθονο νερό όλη την ημέρα. Εκτός από τις 3 τροφές, μερικές απλές συνήθειες μπορούν να ενισχύσουν τα ωφέλη και να επιταχύνουν τη βελτίωση σε διακοπτόμενες νύχτες. Αποφύγετε την καφεΐνη μετά τις 2 με εμπόλεις, καθώς μπορεί να ο αλκοόλ ερεθίζει επίσης την ουροδόχο κίστη και παρεμβαίνει στην παραγωγή της αντιδιουρητικής ορμόνης. Κάντε ασκήσεις για την ενίσχυση του πιελικού σας εδάφους, όπως οι ασκήσεις Κέγκελ. Οι δυνατοί μύες της πιέλου παρέχουν καλύτερη υποστήριξη της ουροδόχου κίστης και μεγαλύτερο έλεγχο της επίγουσας ούρησης. Πηγαίνετε τουαλέτα σε τακτά χρονικά διαστήματα κατά τη διάρκεια της ημέρας, ακόμα και αν δεν αισθάνεστε την επιθυμία. Αυτό εκπαιδεύει την κίστη σας σε πιο προβλέψιμο ρυθμό και μειώνει τις ξαφνικές παρορμήσεις. Διατηρήστε ένα υγιές βάρος, καθώς το υπερβολικό βάρος μπορεί να ασκήσει πίεση στην ουροδόχο κίστη και να επιδεινώσει τα προβλήματα ελέγχου του ουροποιητικού συστήματος, ειδικά στις γυναίκες. Αυτές οι τροφές μπορούν να βοηθήσουν πολύ, αλλά αν ξυπνάτε περισσότερες από 3 φορές τη νύχτα για να ουρήσετε ή αν το πρόβλημα εμφανιστεί ξαφνικά, αξίζει να επισκεφτείτε έναν ουρολόγο για να διερευνήσει πιο σοβαρά αίτια. Οι λοιμώξεις του ουροποιητικού συστήματος, ο μη ελεγχόμενος διαβήτης, τα προβλήματα του προστάτη ή τα φάρμακα μπορεί να προκαλέσουν νικτουρία η οποία απαιτεί ειδική θεραπεία. Τα συμπληρώματα διατροφής συμπληρώνουν την ιατρική θεραπεία, δεν την αντικαθιστούν. Εάν έχετε αίμα στα ούρα σας, πόνο κατά την ούρηση ή άλλα συμπτώματα εκτός από επίγουσα ανάγκη τη νύχτα, αναζητήστε αμέσως ιατρική βοήθεια. Θα μπορούσε να είναι σημάδι ενός προβλήματος που χρειάζεται προσοχή. Για τους περισσότερους ανθρώπους, ειδικά εκείνους με ήπια έως μέτρια νικτουρία που σχετίζεται με την ηλικία, αυτές οι 3 τροφές μπορούν να κάνουν πραγματική διαφορά στην ποιότητα του ύπνου
και στην ποιότητα ζωής. Ο ύπνος μιας ολόκληρης νύχτας χωρίς διακοπές δεν είναι πολυτέλεια. Είναι βασική ανάγκη για τη σωματική και ψυχική σας υγεία. Ο κατακερματισμένος ύπνος μπορεί να προκαλέσει χρόνια κόπωση, ευερεφιστότητα, προβλήματα μνήμης και ακόμη και να αυξήσει τον κίνδυνο ατυχημάτων. Αυτές οι 3 τροφές είναι φυσικά εργαλεία που θα σας βοηθήσουν να ανακτήσετε έναν καλό ύπνο. Δεν είναι μαγικά, αλλά έχουν επιστημονική βάση και μπορούν να κάνουν πραγματική διαφορά στη νυχτερινή σας ρουτίνα. Ξεκινήστε ενσωματώνοντας ένα τρόφιμο στη διατροφή σας κάθε φορά. Δεν χρειάζεται να κάνετε δραστικές αλλαγές ταυτόχρονα. Το σημαντικό είναι να δημιουργήσετε μία συνήθεια και να διατηρήσετε τη συνέπεια για τουλάχιστον 4 μετά 6 εβδομάδες για να δείτε αποτελέσματα. Το σώμα σας έχει μια φυσική ικανότητα να ρυθμίζει σωστά τη λειτουργία της ουροδόχου κίστης. Μερικές φορές χρειάζεται απλώς τα σωστά θρεπτικά συστατικά για να λειτουργήσουν ξανά ομαλά. Να θυμάστε, γύρανση δεν σημαίνει να αποδέχεστε ότι θα ξυπνάτε πολλές φορές τη νύχτα για πάντα. Με την κατάλληλη φροντίδα, είναι δυνατό να διατηρήσετε τον έλεγχο της ουροδόχου κίστης και να κοιμάστε ήσυχοι ακόμα και σε μεγάλη ηλικία. Εάν αυτό το βίντεο σας βοηθά να ξαναβρείτε τον ύπνο σας, εγγραφείτε στο κανάλι και ενεργοποιήστε το κουδούνι ειδοποιήσεων. Υπάρχουν πολλές ακόμη πρακτικές συμβουλές για την υγεία και την ευεξία που έρχονται. Μοιραστείτε το με κάποιον που γνωρίζετε που πάσχει από αυτό το πρόβλημα. Όλοι αξίζουν έναν πλήρη ύπνο χωρίς διακοπές. Είναι ένα βασικό δικαίωμα που μπορεί να ανακτηθεί με τις σωστές στρατηγικές. Σταματήστε να ανέχεστε τις άγρυπνες νύχτες. Αυτές οι 3 τροφές θα μπορούσαν να είναι η αρχή του ταξιδιού σας για τον αναζωογονητικό αδιάκοπο ύπνο.